ενημερώσουμε εμείς οι εργολαβικοί στον Ευαγγελισμό και από άλλα νοσοκομεία με τα στήριξη των κλαδικών συνδικάτων μας. Είμαστε σε στάση εργασίας, σε συνεχόμενες κινητοποιήσεις. Ο εργολάβος δεν βάζει τα λεφτά στην ώρα του. Υπάρχει μεγάλο ζήτημα με την απληρωσιά και έχουμε προχωρήσει σε συνεχόμενες κινητοποιήσεις. Σήμερα έχουμε τετράωρη στάση εργασίας και άμα δεν πούνε τα δεδουλευμένα θα προχωρήσουμε σε απεργία την Παρασκευή. Απαιτούμε να σταματήσουν οι μετακινήσεις εργαζομένων από νοσοκομείο σε νοσοκομείο. Η εργοδοσία προσπαθεί με αυτόν τον τρόπο να διασπάσει τους εργαζόμενους που βρίσκονται σε κινητοποίησεις εδώ και 4 μήνες και να καλύψει υποχρεώσεις της προς τα νοσοκομεία χωρίς να προχωρήσει σε προσλήψεις. Είναι μεγάλες οι ευθύνες όλων των κυβερνήσεων μέχρι και σήμερα με την εργολαβοποίηση των υπηρεσιών των νοσοκομείων που καθιστά τα νοσοκομεία όμηρους στις ωρέξεις των εργολάβων. Οι ελλείψεις στα νοσοκομεία είναι τεράστιες και το προσωπικό δεν επαρκεί για να καλυφθούν οι πάγιες ανάγκες τους. Η γύμνια των νοσοκομείων φάνηκε ακόμα περισσότερο 1,5 χρόνο τώρα εν μέσω πανδημίας, αναδεικνύοντας το επίκαιρο και απόλυτα σωστό και πάγιο αίτημα των εργαζομένων στα νοσοκομεία, καθώς και των σωματείων του ταξικού κινήματος για προσλήψεις μόνιμου προσωπικού σε όλες τις θέσεις, ώστε τα νοσοκομεία να μπορούν να επιτελέσουν τον κοινωνικό τους ρόλο, αυτό της προστασίας του πολύτιμου αγαθού της υγείας του λαού.